κύριε Σκουρλέτη. Καλησπέρα. Και ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Να ξεκινήσω από τα πιο επίκαιρα. Έχετε κάποια εκτίμηση πότε θα κλείσει αυτή η περιβόητη αξιολόγηση? Γιατί μοιάζει να μην βιάζονται οι απ' έξω. Έχουμε καταρχήν την προχθεσινή απόφαση πλαίσιο. Ναι. Άρα αυτό σηματοδοτεί την έναρξη πια στο επίπεδο των τεχνικών κλιμακίων για να δούμε πώς μορφοποιείται, πώς συγκεκριμενοποιείται αυτή η απόφαση πλαίσιο. Χρονοδιάγραμμα δεν έχουμε όμως. Δηλαδή, ακούσαμε αυτό το γενικό ότι μέχρι το καλοκαίρι σας φτάνουν τα λεφτά, άρα ως τότε πρέπει να έχετε κλείσει. Όχι, αλλά... όχι, μισό λεπτό. Το μέχρι το καλοκαίρι, από ότι σε 20 μέρες ή σε 30 μέρες, έχει μια πολύ μεγάλη διαφορά. Η πρόθεση της κυβέρνησης είναι, και γι' αυτό άλλωστε προσπάθησε με κάθε τρόπο να καταλήξουμε σε αυτή την συμφωνία που ξέρουμε, επαναλαμβάνω, το πλαίσιο της. Να κλείσει αυτή η υπόθεση το συντομότερο δυνατό. Και νομίζω ότι δεν έχει αναιρεθεί αυτό. Γραμμή θα τραβούσατε, δηλαδή. Να είναι μέχρι το Πάσχα, να είναι μέχρι το Μάιο, πότε θεωρείτε ότι είναι ένα απότατο όριο? Το απάντησα ήδη. Το συντομότερο δυνατό, λέω. Το συντομότερο δυνατό δεν είναι σαφής απάντηση. Όχι, αυτό δείχνει μια διάθεση να κλείσουμε τη κυβέρνηση. Το ρωτάω γιατί ακούω όλο αυτό το θόρυβο που γίνεται για το QE, για τα πλεονεκτήματα που θα έχει μετά από το κόστος που θα καταγράψει αυτή η συμφωνία. Το QE καταρχήν είναι απαραίτητο διότι θα δώσει και σε συμβολικό αλλά και σε πραγματικό επίπεδο μια όθηση στις τράπεζες και κατ' επέκταση στη χρηματοδότηση της πραγματικής οικονομίας. Δεν θεωρώ ότι θα έχει μεγάλη διαφορά το αν είναι 10 μέρες πάνω ή 10 μέρες κάτω. Ναι, εξαρτάται όμως γιατί για να το πετύχουμε θέλουμε την συνεδρίαση. Θέλουμε τη συνεδρίαση της τράπεζας. Αν χάσουμε την προθεσμία την επόμενη, μετά είναι Ιούνιο η άλλη του συνεδρία. Θέλω να πω, δεν είναι και οπότε μας. Ο κύριος Ντράγκη νομίζω ότι έχει δείξει πάρα πολλές φορές την ευελιξία, την αντίστοιχη, έτσι ώστε να μην θεωρούμε ότι αυτές οι ημερομηνίες είναι αμετακίνητες. Τώρα, γίνεται πάρα πολύ κουβέντα για τα μέτρα. Τι μέτρα θα μας ζητήσουν να πάρουμε, ποια αντίμετρα θα πάρουμε, ποια θα είναι αυτή η σχέση και πώς θα προκύψει. Η εκπρόσωπος του κ. Σόιμπλε είπε σήμερα ότι το συνταξιοδοτικό, εμείς το μεταφράζουμε, μακάρι να κάνουμε λάθος, σαν προσωπική διαφορά. Πρέπει να είναι μέτρο τωρινό, να ψηφιστεί τώρα και να υλοποιηθεί άμεσα. Πώς το σχολιάζετε? Εάν η εκπρόσωπος του κυρίου Σόμπλε εννοεί τις αλλαγές που έχουν γίνει στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος, θα συμφωνήσουμε. Όχι, υπήρξε μια μεταρρύθμιση. Κύριε Σκουρλέτη, καταλαβαίνω την πολιτική χρειά της απάντησής σας, αλλά για να το κάνω πρακτικό, γιατί να ολοκληρώσω. Έχετε δίκιο. Αλλά από την άλλη, είναι σαφές από την προχθεσινή συμφωνία ότι τα όποια μέτρα συζητάμε και επαναλαμβάνω θα συγκεκριμενοποιηθούν μετά τη συζήτηση στα τεχνικά κλιμάκια αφορούν την 1η-1η του 19 και έπειτα. Δεν έχουμε να πάρουμε μέτρα μέχρι τότε. Αυτό γνωρίζουμε, αυτή είναι η ενημέρωση που υπάρχει. Κατά συνέπεια θα ήταν μια αρνητική έκπληξη να τεθούν τέτοια ζητήματα πάνω στο τραπέζι. Σας θυμίζω και την προχθεσινή ή την χθεσινή δήλωση του κυρίου Σόιμπλε, ο οποίος μάλιστα έκανε και ένα πολιτικό σχόλιο γύρω από το ασφαλιστικό, λέγοντας ότι για πολιτικούς λόγους καταλαβαίνω ότι δεν πρέπει να ανοίξει αυτό το θέμα, ας πάει αργότερα. Εν πάση περιπτώσει, για μας είναι δεδομένο. Εγώ τον άκουσα να σας κάνει υπόδειξη, λέγοντάς σας, ας πει ο Τσίπρας στους Έλληνες ότι δεν είναι λιτότητα, ότι είναι μεταρρύθμιση. Για μας είναι λίγο περιπεκτικό το μετέφρασα, θέλω να σας πω, αλλά μπορεί να αναφέρω. Για μας είναι δεδομένο ότι έχουμε μπροστά μας από τώρα μέχρι και το τέλος του 2018 ένα καθαρό τοπίο όπου δεν θα υπάρξουν επιπλέον μέτρα. Αυτό δεν έχει μόνο ψυχολογική αξία. Έχει πραγματική αξία για την ίδια την οικονομία. Αν επιμείνουν και διότι, αν τα ζητήσουν, ακούστε. Τυχαία, δεν λέει. Αλλά έχει μια σημασία να ολοκληρώσω λίγο τον συλλογισμό μου. Βγαίνουμε το 2016 έχοντας ξεπεράσει τις προβλέψεις. Όλοι μιλάγαν για ύφεση και θα έχουμε μια οριακή ανάπτυξη. Έχουμε θετικές εκτιμήσεις για τις δυνατότητες της ελληνικής οικονομίας. Το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι, οι παράγοντες της οικονομίας, η ελληνική κοινωνία δεν βλέπει να μεταβάλλεται το τοπίο μέχρι το τέλος του 2018 δημιουργεί όρους σταθερότητας, αναγκαίους, έτσι ώστε να πετύχουμε αυτό που εκτιμούν όχι μόνο παράγοντες εντός της Ελλάδος και εκτός, να έχουμε ρυθμούς ανάπτυξης αισθητούς, αισθητότατους, θα έλεγα εγώ. Η επιχειρηματολογία είναι πλήρης. Αλλά δεν χρειάζεται να πιστούμε μεταξύ μας, γιατί όλοι επιθυμούμε το ίδιο πράγμα. Γι' αυτό ρωτάω. Για να το λέει η εκπρόσωπος του Σόιμπλε, δεν το λέει τυχαία. Ξέρουμε πια πώς σκέπτονται οι Γερμανοί. Εάν πιέσουν, και το βάλε συγκεκριμένα, είπε ότι είναι υποχρέωση της παρούσας αξιολόγησης. Εάν λοιπόν
Όταν θα έρθουν τα κλιμάκια. Και επαναλαμβάνω, επειδή γνωρίζουμε την ατζέντα τη δεύτερη αξιολόγηση, δεν είναι στην παρούσα αξιολόγηση. Εάν επιμείνουν λοιπόν να το θέσουν τώρα, γιατί το έβαλε και η Λαγκάρτ. Για το ασφαλιστικό. Και η Λαγκάρτ στο Βερολίνο. Έχει γίνει με κόστος. Το γνωρίζουμε. Είναι κόκκινη γραμμή, κύριε Σκουρλέτη. Θα πείτε όχι. Μισό λεπτό. Επαναλαμβάνω. Αυτά τα όποια μέτρα θα αφορούν στο πλαίσιο αυτού του νέου μείγματος πολιτικής με τα μέτρα επιβάρυνσης και ελάφρυνσης ταυτοχρόνως που θα έχουν το μηδενικό δημοσιονομικό αποτέλεσμα δεν αφορούν τον παρόντα χρόνο, δεν αφορούν το 17, δεν αφορούν το 18. Αν πιεστεί, άρα δεν μπορώ να κάνω εγώ... Αν πιεστεί η ελληνική αυτό κυβέρνηση... Αυτό είναι μια αθέτηση των συμπεφωνημένων, των μόλις προχθές συμπεφωνημένων. Αν πιεστεί η ελληνική κυβέρνηση... Μου λέτε δηλαδή ότι έχουμε πλήρως αναξιόπιστους απέναντί μας. Σας λέω ότι είπε το μεσημέρι εκπρόσωπος του Σόιμπλε. Επαναλαμβάνω ότι εγώ αναφέρομαι στην χθεσινή δήλωση του κυρίου Σόιμπλε και κυρίως αναφέρομαι στα κοινά ανακοινοθέντα. Δεν μπορούμε να κάνουμε ικανσίες με βάση τον εκπρόσωπο του ενός ή του άλλου. Το 19 ή το 20 που θα χρειαστεί να πάρθουν αυτά τα μέτρα και μάλιστα να προνομοθετηθούν. Η κυβέρνηση θα συζητούσε την προσωπική διαφορά στις συντάξεις. Η κυβέρνηση έχει πει το εξής. Ότι θα αποδεχθώ αυτή την συζήτηση των νέων μέτρων όταν αυτά θα αντιστοιχίζονται με αντίστοιχα μέτρα ελάφρυνσης. Άρα θα έχουμε ένα διαφορετικό μείγμα πολιτικής. Δεν το έχουμε δει ακόμα. Αυτό δεν είναι μια εύκολη δουλειά. Αυτό είναι μια επίπονη δουλειά που πρέπει να γίνει, επαναλαμβάνω, από τις αμέσως επόμενες μέρες. Δεν είναι ουδέτερη, διότι προφανώς ανάλογα με το μείγμα αυτής της πολιτικής θα έχεις επιπτώσεις στη μία ή στην άλλη κοινωνική κατηγορία. Και αν μου επιτρέπετε ένα φόβο ότι ίσως οι πιο αδύναμοι, οι χαμηλοσυνταξιούχοι που μπορεί να μην έχουν σπίτι για να τους ελαφρύνει ο έμφυα ή οι χαμηλόμισθοι να βρεθούν χαμένοι πραγματικά. Μην προτρέχουμε εάν δεν δούμε το συνολικό πακέτο και αν δεν δούμε και το πακέτο των ελαφρύνσεων. Φοβάστε ότι μπορεί να μην βγει αυτό το πράγμα. Φοβάστε δηλαδή ότι μπορεί να μας τραβήξουν το χαλί. Θα σας πω κάτι το οποίο δεν το λέω μόνο σήμερα, το έλεγα και πριν από λίγους μήνες και στην έναρξη αυτού του προγράμματος. Δεν υπάρχει βεβαιότητα και για αυτό το πρόγραμμα και για οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα. Είναι και πρωτόγνωρες οι συνθήκες και δύσκολες οι καταστάσεις και με πολλές παραμέτρους. Βλέπετε πώς είναι ρευστό το σκηνικό όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά συνολικά στον Ευρωπαϊκό, θα έλεγα και στον παγκόσμιο χώρο. Ότι... Η οικονομία είναι κάτι πολύ εύθραστο και ευμετάβλητο. Θέμα Brexit, πιστεύετε ότι μπορεί να αντιμετωπίσει η χώρα? Και δεν μιλάω μόνο από την πλευρά της κυβέρνησης, ενώ και από την πλευρά των απ' έξω. Μόνο σε περίπτωση που υπάρξει θέμα διάλυση συνολικά της Ευρωζώνης. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει θέμα Brexit, ούτε από μεριά, σε καμιά περίπτωση δεν διανοείται και δεν το θέτει η κυβέρνηση, αλλά αντικειμενικά ούτε δεν μπορεί και κανείς να το επιβάλλει αυτό. Άρα ήταν άστοχη η τοποθέτηση του στελέχους του Die Linke σήμερα που μίλησε. Θα σας πω, καταρχήν δεν είναι η επίσημη θέση του Die Linke αυτή. Την θέση του Die Linke επισήμως την γνωρίζουμε και δεν έχει μια τέτοια θέση. Άρα δεν οφείλει κανείς να σχολιάζει τις οποιασδήποτε δηλώσεις του X στελέχους, βουλευτή κτλ. Αλλά μου έκανε εντύπωση η ανακοίνωση που βγάλε η Νέα Δημοκρατία. Ρωτάει τον ΣΥΡΙΖΑ να τοποθετηθεί για την θέση της βουλευτίνας του Die Linke. Ενώ θα έπρεπε η ίδια να τοποθετηθεί για τη θέση του κυρίου Σόιμπλε, ο οποίος πολλές φορές έχει φλερτάρει με το Brexit. Ο κύριος Σόιμπλε, ως γνωστόν, ανήκει στην ίδια πολιτική οικογένεια, είναι το αδελφό κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Και δεν είναι ο εξ βουλευτής, είναι ο υπουργός οικονομικών της πιο ισχυρής αυτή τη στιγμή κυβέρνησης. Το ίδιο σκεπτικό και τον Die Linke, είναι το αδελφό κόμμα. Αντιλαμβάνεστε του έτσι. Ναι, αλλά σας ρωτάει. Έχω ένα δίκιο όταν θέτω αυτό το ρητορικό ερώτημα. Το Die Linke είναι το αδελφό κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Όλα αυτά που συζητάμε πάντως. Αλλά επαναλαμβάνω ότι η θέση του Die Linke δεν είναι υπέρ του Brexit. Δεν έχουν πουθενά χρέος, κύριε Σκουρλέτη. Δηλαδή, μια βασική θέση της κυβέρνησης ήταν ότι όλα αυτά τα συζητάμε με την ελάφρυνση του χρέους. Χρέος δεν ακούω πουθενά. Και έτσι όπως τουλάχιστον προσωπικά, και μπορεί να κάνω λάθος, ερμήνευσα τη Λαγκάρτ σήμερα, μοιάζει σαν να διευκολύνει τη Μέρκελ που θέλει την κουβέντα για το χρέος το 18 αν έχει κερδίσει τις εκλογές. Θέμα χρέους ως ένα βαθμό ξεκίνησε και υπήρξαν και συγκεκριμένα μέτρα τα οποία συμφωνηθήκαν με την ολοκλήρωση της πρώτης αξιολόγησης ή μάλλον μπες περιπτώσεις στο προηγούμενο Eurogroup που έγινε πριν τις γιορτές. Είναι τα λεγόμενα βραχυπρόθεσμα μέτρα. Αυτά έχουν συμφωνηθεί και είναι στη φάση υλοποίησης τους. Βεβαίως δεν αρκούν. Υπάρχει μια δέσμευση να κουβεντιάσουμε και για τα μεσοπρόθεσμα μέτρα. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό συνδεδομένη χρονική περίοδο που είναι μια περίοδος εκλογών για μια σειρά χώρες, 4-5 τον αριθμό ευρωπαϊκές, και από τη στιγμή που το ελληνικό χρέος είναι πια κρατικό χρέος της μίας και της άλλης χώρας, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο για να θεωρήσουμε ότι μπορεί στον παρόντα χρόνο
να ανοίξει αυτή. Άρα δεν το διεκδικείτε κι εσείς ως κυβέρνηση. Λοιπόν, μιλάμε λοιπόν για μια δέσμευση η οποία πρέπει να υλοποιηθεί προφανώς όχι μέσα στο 17. Μέσα στο 17 θα ήταν αφελές το να, όχι το να το λέμε έχει αξία και να το υποστηρίζουμε. Το αφήνετε κι εσείς. Αλλά θα ήταν αφελές να θεωρούμε από τη στιγμή που δεν έχει προχωρήσει αυτή η συζήτηση ότι είναι ρεαλιστικό. Υπάρχει θέμα Τσακαλωτού. Αυτό το διάβασα κι εγώ, όπως το είδατε κι εσείς σε διάφορα ρεπορτάζ. Δεν μου κάνει εντύπωση, διότι έχουμε συνηθίσει ο επικοινωνιακός μηχανισμός της Νέας Δημοκρατίας να διαρρέει διάφορα πράγματα. Τώρα άκουσα μια άλλη εκδοχή πριν από λίγο από εσάς. Το πρωί ήταν τσακωμένος με τον κύριο Χουλιαράκη, τώρα είναι δυσαρεστημένος για κάποιο non-paper. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι στη σφαίρα της φαντασίας. Εγώ τουλάχιστον δεν γνωρίζω κάτι. Υπόθεση, φίλοι. Τι. Διαφοροποίηση. Και διαφοροποίηση, θα μου επιτρέψετε να πω. Ως προς τι όμως. Επί της ουσίας και της βάσης. Ως προς τη συνεργασία με τους ανεξάρτητους Έλληνες, ως προς την πορεία του ΣΥΡΙΖΑ, ως προς τα εξοπλιστικά προγράμματα. Μοιάζει δηλαδή ευρεία αυτή η διαφοροποίηση. Και με μέτωπο μεγάλο. Θα σας πω. Να τα πάρουμε ένα-ένα, γιατί αν μιλάμε μόνο σε επίπεδο τίτλων από τα διάφορα δημοσιογραφικά site, συσκοτίζουμε την πραγματικότητα και δεν εμβαθύνουμε. Εμείς ποτέ δεν είχαμε πει ότι υπάρχει μια ευρεία σύμπτωση προγραμματική με τους ΑΝΕΛ. Το γνωρίζουν όλοι αυτό. Από το ένα άκρο της πολιτικής ζωής είμαστε εμείς, από το άλλο άκρο εκινούν οι ανεξάρτητοι Έλληνες. Υπήρξαν βέβαια αρκετά μεγάλες συμπτώσεις στα ζητήματα που αφορούσαν την οικονομία, την πολιτική της λιτότητας και προϋπόθεση για να συγκροτηθεί η κυβέρνηση. Για λόγους οικονομίας χρόνου. Και τον Ιανουάριο και τον Σεπτέμβριο ήταν να βρεθεί μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία στη βάση αυτής της συμφωνίας. Επαναλαμβάνω, δεν πρόκειται για μια maximum πολιτική συμφωνία. Πολλές φορές έχουμε διαφωνήσει σε αρκετά ζητήματα. Θέλω να σας μιλήσω για το σύμφωνο συμβίωσης, ζητήματα που έχουν να κάνουν με την ηθαγένεια, ζητήματα για τον κύριο που έχουν να κάνουν με τις σχέσεις εκκλησίας κράτους. Αν ο κύριος Φίλης διαφωνήσει σε ένα νομοσχέδιο, αν διαφωνήσει στα μέτρα ή όπου αλλού, πρέπει να ψηφίσει κατά ή πρέπει να ακολουθήσει το δρόμο, τη συμφωνία που έχετε. Προσπαθώ να γενικεύσω τη συζήτηση και να μην την περιορίσω. Όχι, εγώ προσπαθώ πάλι να την ειδικεύσω και να την κάνω συγκεκριμένη. Αν διαφωνήσει λοιπόν ο κύριος Φίλης ή οποιοδήποτε άλλος, και το λέω για τον κύριο Φίλη γιατί είναι ένα κορυφαίος, σημαίνων στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Αν διαφωνήσει, πρέπει να καταψηφίσει ή να αφήσει την έδρα και να πάει σπίτι του. Συγγνώμη, έχει θέσει ο κύριος Φίλης τέτοιο ενδεχόμενο να καταψηφίσει κάποια μέτρα. Άρα. Το ερώτημά μου. Άρα λοιπόν βγάζουμε το όνομα Φίλης από τη μέση. Όχι, εγώ δεν το βγάζω. Πούμε. Εσείς το βγάζετε, καταλαβαίνω, δεν θέλετε να μου απαντήσετε. Το δέχομαι έτσι. Αλλά το λέω γιατί όταν ένας άνθρωπος έχει μία αντίρρηση, την εκφράζει δημόσια και συγκροτημένα. Κοιτάξτε να δείτε. Η δημοσιογραφική μου κρίση. Και το λέω για να πάρω την ευθύνη. Είναι ότι αυτό που είπε ο κύριος Φίλης είχε συγκρότηση. Μπορεί να διαφωνεί κανείς μαζί του, αλλά είχε συγκρότηση. Μα για ποιο απόλαμος αναφέρεστε? Την συνολική του διαφωνία. Το ότι τώρα πια δεν είμαστε κι εμείς αμόλυντοι ή ό,τι άλλο. Ναι, προσέξτε να δείτε. Είχε μία συγκρότηση, το τονίζω, δεν αφορά τη δική μου συμφωνία ή διαφωνία. Εμείς έχουμε μια κατακτημένη κουλτούρα εσωτερικού διαλόγου και δημόσιου πολλές φορές. Δηλαδή, ο διάλογος έχει αξία να γίνεται σε ένα βαθμό γνωστός και στους φίλους, ας πούμε, και σε έναν ευρύτερο κόσμο. Όταν αυτά γίνονται στο πλαίσιο μιας συντεταγμένης εσωκομματικής διαδικασίας και γίνονται μέσα σε ένα δημοκρατικό πλαίσιο, τότε μας δεσμεύουν και οι αποφάσεις. Θέλω να πω λοιπόν, ακριβώς, και νομίζω, αυτό δεν έχει αμφισβητηθεί από τον οποιονδήποτε. Μάλιστα. Το αντίθετο θα ήταν κακό. Δηλαδή η επιβολή χωρίς διάλογο της όποιας άποψης προφανώς γεννάει συνήθως φυγόκεντρες δυνάμεις. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η δικιά μας κατακτημένη κουλτούρα, την οποία θεωρώ ότι πρέπει να την προστατεύσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη συζήτηση.